She has no idea she's about to get like every single cream from around the world. Hey baby, where are we? We're in the village. We're in my aunt's yard. This wouldn't be considered a yard. What? They really hang the goats here? Why are you touching it? This is where she hangs the clothes. This is Tinikovia. Nikovia! This is her daughter Litsa, is my cousin. She's got a pen and tape. The robe is gonna be trending on TikTok. So she doesn't confuse them. Here we go. Λοιπόν, αυτή είναι της L'Oreal. Αυτή που έχει το κίτρινο θα σου θυμίζει την ημέρα, ήλιο και σε προστατεύει από τον ήλιο. Αυτή είναι για την ενυδάτωση και γενικά για να, πώς το λένε, έχει και ηλιορανικό acid, βιταμίνα C, είναι σαλιγκάρι κρέμα. Μαν Παναγία μου, και τι γίνεται τώρα. Έτσι, όταν το βάζεις έχει περιπέτεια, γιατί πάει έτσι. Ενυδάτωση τώρα. Αυτή είναι άλλη κορεάτικη, αλλά πιο απλή κορεάτικη, που και πάλι θα σου δώσει ενυδάτωση, αλλά κοίτα, έχει πιο πολύ, πιο χοντρό σαν texture. Πιο πηχτό. Αυτό θα το έβαζα βράδυ. This is the best part over here. Αυτό είναι κρέμα, αυτή η γυναίκα είναι από την Αγγλία. Μάλιστα. Ήθελα να σου φέρω από όλο τον κόσμο. Μπράβο ρε. Και θέλω να μου πεις. Μου είσαι λεβεριά εγώ. Thanks Caroline Hiron. Και κοίτα εδώ, βλέπεις εδώ πώς είναι. Και αυτό που να καταλάβεις, αυτό είναι ακόμα πιο πηχτό. Χειμώνα βράδυ. Χειμώνα θα το βάλουμε αυτό. Χειμώνα, like κιμόνο. It means winter. There you go. Lisa, get ready. Ίσα που δεν θα προλάβω να τα τελειώσω. Αυτή είναι Ιαπωνέζικη. Λοιπόν, εγώ στο τέλος της χρονιάς του χρόνου θα μου πεις ποια από όλες σου άρεσε. Η κορεάτικη, η Ιαπωνέζικη, η ελληνική, αμερικάνικη, γαλλικό. Και αυτό είναι νερουλό. Αυτό είναι για καλοκαίρι, για τώρα. Κοίτα πως το πρόσωπο είναι τόσο λεπτό και αλαφρύ. Και όταν έχει πολύ ζέστη έξω, πάει αυτή η κρέμα. Αυτό είναι της ελληνικής. Την Κορές την ξέρεις. Λέω να μην έχουμε μια ελληνική κρέμα, να δοκιμάσει και μια ελληνική. Όχι, αυτό είναι από σταφύλι της Σαντορίνης. Basically anti-aging. Άλλο texture. Λεπτό κρέμα, αλλά όχι νερουλό σαν τη Ιαπωνέζικη. Το αυτό θα το βάζεις άμα γουστάρεις. Και τώρα τα αμερικάνικα. Φαντάσου ότι θα βάζεις αυτές τις κρέμες και αυτά θα τα συμπληρώσει από πάνω. Από πάνω. Γιατί είναι για πιο πολύ ενυδάτωση. Και θα γυαλίζεις. Look at this glow. I know, you're glowing. Από όλα τώρα σε ενθουσιάζει το περισσότερο. What do you like the best? Νομίζω ότι είναι καλά. She likes them all. Now we eat ice cream.